Το 1995 ξεκινάνε οι παραχωρήσεις στη Δυτική Ελλάδα. Έρχονται ξένες εταιρείες, κάνουν έρευνα, ξεκινάμε πάνω στο Καλπάκι. Ναι. Φτάνουμε να πάμε να βρούμε φυσικό αέριο και κατά κάποιο τρόπο, δεν ξέρω, άγνωστο, βουλώνει η γεώτρηση. Έπεσε περισσότερο τσιμέντο. Δηλαδή χαλάσαμε τη γεώτρηση επίτηδες. Πάμε λίγο παρακάτω. Φτάνουμε στον Πατραϊκό κόλπο και λίγο παραπάνω. Η εντολή της τότε Συμβούλου ΔΕΠ ΕΚΙ, της Δημοσίας Συμβουλής, ήταν τρυπήστε μέχρι 7.000 μέτρα βάθος, έχουμε το στόχο, έχουμε πετρέλαιο. Από κάπου ήρθε ένα μαγικό χέρι και λέει δεν θα κάνετε 7.000 μέτρα γεώτρηση, θα κάνετε 2 των 3,5. Δηλαδή μην φτάσετε ποτέ στο στόχο. Εντάξει. Αποτυχία. Κλείνει η έρευνα 1997 με την εισαγωγή του πρώτου φυσικού αερίου από τη Ρωσία. Εκείνη την ημέρα σταματάει όλη η έρευνα στην Ελλάδα. Συμπίπτουν, όχι. Ναι. Εντάξει. Σταματάει και η έρευνα στερεών καυσίμων στο ΙΓΜΕ την ίδια μέρα. Όλοι οι υδρογονάνθρακες, τίποτα. Κύριοι, δεν έχουμε υδρογονάνθρακες. Κλείνουμε τη ΔΕΠΕΚΙ. Με προκαλέσατε. Εντάξει. Κλείνουμε τη ΔΕΠΕΚΙ και βγαίνει προς τα έξω στον κόσμο. Κύριοι, η Ελλάδα δεν έχει υδρογονάνθρακες. Πουλιέται το κομμάτι αυτό στο Λάτσι. Παίρνει ο Λάτσης όλους τους γεωεπιστήμονες και τους πηγαίνει στη Λιβύη. Σταματάει τελείως η έρευνα. Ερχόμαστε πέρσι ή προ 6 μηνών και λέει ο Υφυπουργός, κάναμε λάθος που κλείσαμε την έρευνα των υδρογονανθράκων. Υπάρχουν 3 με 4 πρίνοι εκεί που λέγαμε σταματήστε τη γεώτρηση. Στο Ιόνιο. Στο Ιόνιο. Και ρωτώ, αυτό δεν είναι μια παραδοχή ότι κάνατε ένα σφάλμα και κλείσατε την έρευνα για 14 χρόνια σε μια περιοχή που όλοι ξέραμε ότι είχε υδρογονάνθρακες, διότι κάποιος μας είπε να σταματήσει. Έχετε σήμερα μια εικόνα? Ποια συμφέροντα είναι αυτά που υπαγόρευσαν στη χώρα να μην προχωρήσει η έρευνα? Ξεκινάμε από την εισαγωγή του φυσικού αερίου της Ρωσίας. Συμφωνία Πεπονή Αναστάσιου με τους Ρώσους, $1,5 το γιγατζάουλ για 20 χρόνια. Το 2016 κλείνει η συμφωνία με τους Ρώσους. Άρα μπορούμε να πάμε σε άλλον προμηθευτή. Έρχεται η Βάσο η Παπανδρέου. Αρνούνται οι Ρώσοι το 1,60 και έρχονται σε κάποια συμφωνία να ανέβει η τιμή του γιγατζάουλ στα $3. $3 και 20. Σήμερα μας το δίνουν οι Ρώσοι, όταν στην αγορά είναι με 4,5, μας το δίνουν εμάς 10 στα σύνορα. Εάν η χώρα είχε προχωρήσει με έρευνα στους υδρογονάνθρακες, τι τιμή μονάδος θα είχε, για να βγάλουμε έτσι ένα συμπέρασμα? Μας λέτε τώρα ότι είναι περίπου $5 $5 το γιγατζάουλ. Το γιγατζάουλ. Αυτό που μπορούμε να πάρουμε σήμερα από την Κύπρο. Αλλά εκείνο το πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι τα κοιτάσματα της Κρήτης και τα κοιτάσματα της Ανατολικής Μεσογείου, και θέλω να το δείξω αυτό αργότερα, θα βοηθήσουν την Ευρώπη να καλύψει τις ενεργειακές ανάγκες μετά το 2015. Σήμερα στην Ελλάδα το παιχνίδι που παίζεται όσον αφορά το φυσικό αέριο είναι να καλύψουμε μια ανάγκη των 3,5 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα. Η Ευρώπη το 2015 θα έχει ανάγκη από 800 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα το χρόνο. Άρα εμένα δεν με ενδιαφέρουν τα 3. Αν είμαι έξυπνος επιχειρηματίας, από αυτούς που είναι πάρα πολύ έξυπνοι, εγώ θα κοίταζα τα 800. Τι θα βγάλω από τα 800? Και κανένας από τους δικούς μας δεν κοιτάζει τα 800. Κοιτάζει τι θα φάμε από μια μικρή πίτσα. Τι θα φας? Ό,τι και να φας. Το θέμα είναι έχουμε 800. 800 εμείς μόνοι μας δεν έχουμε.
Με την Ανατολική Μεσόγειο έχουμε. Το δεύτερο σφάλμα που κάνουν όλοι είναι, μα έχω τη Ρωσία, η οποία έχει τεράστια αποθέματα έχει. Τι μπορεί να βγάλει. Εμένα δεν με ενδιαφέρει τι έχεις. Εμένα τι μπορείς να μου διαθέσεις. Και αυτό που μπορεί να διαθέσει η Ρωσία είναι πολύ λιγότερο από ό,τι μπορεί να διαθέσει η Ανατολική Μεσόγειος και η Ελλάδα. Μπορούμε να διαθέσουμε 14-3 στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ρώσια όχι πάνω από 10. Μάλιστα. Με μαθηματική ακρίβεια αυτά. Υπάρχει όμως μια διαφορά, έτσι, ότι η Ρωσία είναι σε διαδικασία εξόρυξης, διάθεσης και τέτοια. Ναι. Στην Ανατολική Μεσόγειο δεν υπάρχει καν αυτό. Τώρα γίνονται τα πρώτα βήματα. Τώρα έχουν αρχίσει. Ισραήλ, Κύπρος και Αίγυπτος από το 1990 που εμείς δεν το έχουμε πάρει είδηση. Στην Αίγυπτο, έξω από την ελληνική ΑΟΣ που δείχνω εδώ πέρα, έξω από την ελληνική ΑΟΣ... εξηγήστε μας τι βλέπουμε εδώ τώρα. Έξω από την ελληνική... Σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι της Αιγύπτου, εδώ που πλησιάζει το δικό μας το κομμάτι, έχουν γίνει 1840 γεωτρήσεις, οι οποίες δεν γινήκαν με κουταλάκι, γινήκαν με γεωτρύπανα μεγάλου βάθους. Εντάξει. Και αυτό το πράγμα εμείς δεν το ξέρουμε ότι έχουν γίνει 1840 γεωτρήσεις. Και θα σας δείξω, έχουν βρεθεί 126 κοιτάσματα με ποσότητα φυσικού αερίου ίση με αυτήν της Νορβηγίας. Και δεν το ξέρουμε. Αυτό το κομμάτι έχει 1,5-3. 1,5-3. Το δηλαδή, κομμάτι κάτω από τον Πλακιά. Κάτω από τον Πλακιά. Και το κομμάτι κάτω από την Ιερά Πέτρα, αν θυμάμαι καλά, που... Άλλα 2. Άλλα 2. Ναι, είμαστε 2 φορές περισσότερο από την Νορβηγία. Να γιατί οι Νορβηγοί ενδιαφέρονται για την Κρήτη. Δηλαδή η Κρήτη είναι μία πετρελαιοπαραγωγός, να το πω, μάλλον όχι πετρελαιοπαραγωγός, μία περιοχή με πετρέλαιο και φυσικό αέριο ανώτερη Ρωσίας, Νορβηγίας, από ό,τι ακούω. Θα σας δείξω τι έχουν οι Νορβηγοί. Παρακαλώ. Λοιπόν, στην επόμενη κάρτα, αν μπορεί να φάνει, εκεί. Κοιτάξτε την Νορβηγία. Τα τετραγωνάκια τα οποία δεν είναι και τόσο καλά, 1, 2, 3, 4, είναι πεδία λασποϊφαιστείων. Εδώ, δίπλα στα λασποϊφαίστεια υπάρχουν 2,23 τρισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου. 2,2 τρισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου. Εντάξει, ερχόμαστε στην Αίγυπτο. Έχω 5 λασποϊφαίστεια, έχω 2,23 τρισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου. Θα σας δείξω στην Κύπρο τώρα που συζητάμε. Το έχω λίγο παρακάτω. 3 λασποϊφαίστεια, μισό τρισεκατομμύριο κυβικά μέτρα φυσικού αερίου. Θα σας στεναχωρέσω λίγο. Εντάξει, δεν μου είπατε να είμαι προβοκάτορας. Στον κόλπο της Αντάλιας, της Τουρκίας. Κάνουν έρευνα οι Έλληνες ερευνητές με χρήματα του ελληνικού κράτους στα χωρικά ύδατα της Τουρκίας. Τι λέτε? Μάλιστα. Πώς γίνεται αυτό? Δεν ξέρω. Ρωτήστε το Υπουργείο Εξωτερικών. Δώστε μου μια... Δηλαδή πάνε οι Έλληνες και κάνουν έρευνα για λογαριασμό της Τουρκίας. Μάλιστα. Διότι τους απαγόρευε η ελληνική κυβέρνηση να κάνουν έρευνα μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα. Πήραν λοιπόν τα χρήματα και πάνε και κάνουν έρευνα και λένε οι Τούρκοι καλώς ήρθε. Μάλιστα. Και θα σας δείξω σε λίγο. Τελειώνει η έρευνα το 2006. 4 παραχωρήσεις για έρευνα οι Τούρκοι. Άρα οι Τούρκοι λέτε το δουλεύουν το θέμα. Το να παραχωρήσουν για ερευνητικούς λόγους προκειμένου να δουν τι έχουν. Ναι. Μάλιστα. Η Ελλάδα τι κάνει? Τίποτα. Και λέει ο Υφυπουργός, θα φέρω φυσικό αέριο αζέρικο από το υποθαλάσσιο κοίτασμα του Σαχ Ντενίζ, το οποίο κάθεται σε 3 λασποϊφαίστεια. Και ρωτώ, γιατί δεν ψάχνεις κάτω από την Κρήτη να δεις αν έχω εγώ φυσικό αέριο με τη μισή τιμή, λοιπόν, και να δώσω 100.000 θέσεις εργασίας στον ελληνικό λαό. Εδώ είναι, αν μπορείς να το δείξεις, είναι το φυσικό αέριο που βγαίνει από τα λασποϊφαίστεια επί 1,5 εκατομμύριο χρόνια. Έχει υπολογιστεί ότι έχουμε χάσει φυσικό αέριο τόσο όσο η Ρωσία. Από την Κρήτη. Αυτές είναι οι φυσαλίδες, για τις οποίες με κοροϊδεύουν. Λέει, πού τις βρήκε τις φυσαλίδες? Άμα κατέβεις κάτω με φωτογραφική μηχανή όπως κατεβήκαν οι Γάλλοι, τις βλέπεις. Άμα κάθεσαι στο γραφείο σου, δεν τις βλέπεις.
Οι Γάλλοι. Ναι. Για και εδώ ναι. Και στον κόνο του Νείλου δούλεψαν. Τα γαλλικά ωκεανογραφικά Ινστιτούτα σε συνεργασία με τους Ολλανδούς. Πάλι εν αγνία της ελληνικής κυβέρνησης. Πάλι εν αγνία της ελληνικής. Άρα όλοι οι άλλοι έχουν μια εικόνα τι συμβαίνει και νοτίως της Κρήτης και στο Ιόνιο. Και πρέπει να σας πω, κύριε Φόσκολε, ότι εδώ στην Κρήτη τι είχε αγαθεί, θέλετε, γιατί ήταν το Ιθαβίκ, Παλαιποτέ και τα λοιπά, μετέπειτα ενσωμάτωση στο ΕΛΚΕΘΕ. Ερευνητικές μονάδες τέτοια υφής φαντάζομαι ότι είχαμε. Και έχουμε. Δεν λειτουργούν στο να ερευνούν τέτοια ζητήματα. Όχι, δεν τους επιτρέπουν. Δεν τους επιτρέπουν. Δεν τους επιτρέπουν. Δηλαδή έρχονται οι Γάλλοι, έρχονται οι Ιταλοί. Οι πάντες έρχονται. Και κάνουν πάρτι εδώ νοτίως. Και εμείς δεν ασχολούμαστε με αυτό.